Δηλαδή, το θέμα είναι πώς θα πάμε από μια κατάσταση Α σε μια κατάσταση Β καλύτερα. Είναι πάρα πολύ σωστό. Αυτό που λέτε, συμφωνώ απόλυτα. Σήμερα, και αυτό αν θέλετε είναι και σε μεγάλο βαθμό το νόημα των απόψεών μας. Σήμερα το ζήτημα δεν είναι μόνο να βγαίνουμε να καταγγέλνουμε, πρέπει να καταγγέλνουμε και να λέμε τι κακό γίνεται και ότι πρέπει να φύγουμε από αυτό. Είναι να βρούμε και το δρόμο που θα φύγουμε. Και γι' αυτό αν θέλετε και η επιγραφή που έχουμε επιλέξει είναι σχέδιο Β. Δηλαδή πρέπει να έχουμε ένα σχέδιο Β που σημαίνει για την αγροτική οικονομία, για την παραγωγική ανασυγκρότηση, για την παιδεία μας, για την αντιμετώπιση της ανεργίας κλπ. Αλλά σας ξαναλέω, γιατί χανόμαστε μερικές φορές για τη συζήτηση. Κριτήριο στο πώς απαντάω στα ερωτήματα εγώ, και πιστεύω και εσάς το ίδιο κριτήριο είναι. Δεν θέλω να πω ότι είμαι πιο ευαίσθητος εγώ από εσάς, είναι πώς θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας, πώς θα ανοίξουν μαγαζιά. Αυτό προβληματισμό που γιατί δεν το έχουν οι άλλες χώρες του Νότου που έχουν το ίδιο πρόβλημα σχεδόν, είναι σε κατάσταση και η Ιταλία και η Ισπανία, η Πορτογαλία. Αυτό είναι ο προβληματισμό που εκφράζεται. Αυτός ο προβληματισμός μέσα στις κοινωνίες υπάρχουν. Θα σας έλεγα να διαβάσετε. Μην Χάου λέγεται αυτός ο δημοσιογράφος, είναι από τους βασικούς αναλυτές στη Financial Times, στο χθεσινό άρθρο. Μιλάει για τις τρεις επιλογές της Ιταλίας. Η μία επιλογή είναι να εφαρμόσει τους κανόνες που επιβάλλονται από την Ευρωζώνη, που την οδηγούν σε αδιέξοδο. Η άλλη ως μεγάλη δύναμη να προσπαθήσει να διαπραγματευτεί. Η τρίτη είναι να σηκωθεί να αποχωρήσει από το ευρώ. Δεν θα σας πω εγώ τις γελοιότητες του Μπερλουσκόνη, αλλά θέλω να σας πω ότι και μέσα στην Ιταλική κοινωνία το ενδεχόμενο αυτό, και έχουμε σε επαφή με καθηγητές, με δυνάμεις της αριστεράς κλπ, είναι κάτι που συζητιέται. Αλλά δεν είναι το θέμα ότι θέλω να βγω από το ευρώ. Είναι το θέμα ότι πρέπει να βρούμε. Η Ευρωζώνη έχει αποτύχει, δηλαδή. Ρωτήστε τον κόσμο, οι θεατές σας, τι θα απαντήσουν. Ο Γερμανός δεν θα έλεγε ότι έχει αποτύχει η Ευρωζώνη. Πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα, κύριε. Πρέπει να πάμε, Διονύση, σε ένα διάλειμμα. Ούτε και εμείς θα το λέγαμε πριν από 3-4 χρόνια. Ο Γάλλος εξαρτάται, αν είναι Γάλλος, ας το πούμε, ο οποίος είναι στην Αφρόκρεμα, ή αν είναι ένας από τους Γάλλους από των 7.500 της Renault και των 11.000 της Peugeot Citroën, που μόλις προχτές άλλαξε την νομοθεσία για τις απολύσεις ο Hollande και ανακοινώθηκε ότι θα απολυθούν. Θα σας πει αυτός ο Γάλλος στην Ευρωζώνη. Αλλά εγώ θέλω να σας πω, Πρόεδρε, δώστε απάντηση. Είμαστε σε έναν δρόμο αδιέξοδο. Ας δώσουμε μία απάντηση. Εκτός ενιαίου νομίσματος, μπορεί κανείς να αποτρέψει, να προδικάσει ότι δεν θα κλείνει ένα εργοστάσιο μελλοντικά. Πριν το ευρώ δεν κλείνει ένα εργοστάσιο. Πάντως το χρέος χρησιμοποιείται. Τώρα μιλάμε για τους μεγαλύτερα ποσοστά ανεργίας που είμαστε στον 21ο αιώνα. Χαιρετήσαμε, είχαμε πυροτεχνήματα, θριαμβεύει επιστήμη, θριαμβεύει τεχνολογία, και είναι κατάσταση αυτή, η ζώνη αυτή, η Ευρώπη, που γεννήθηκαν οι ιδέες της ισότητας, της αδελφοσύνης, της προόδου, του σοσιαλισμού, που είχαν κάνει κάποια βήματα, να βλέπουμε όλοι να πηγαίνουν, ας πούμε, σιγά σιγά σε μισθούς Κίνας και Πακιστάν, και μπορούμε να είμαστε και ευχαριστημένοι και να πιστεύουμε ότι σε αυτόν τον αιώνα δεν μπορούμε να φτιάξουμε κάτι καλύτερο. Κύριε Λαβανό, πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα. Διονύση, πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα. Έχουμε δυναμικές κινητοποίησεις των αγροτών της Μαθίας. Ανακοίνωσαν ότι θα κατέβουν, θα καταλάβουν τον κόβο της Κουλούρας, διακόπτοντας τη σύνδεση κεντρικής Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και τη σιδηροδρομική σύνδεση Θεσσαλονίκης Βέρειας. Άρχισαν τα όργανα πάλι. Τα γνωστά τώρα οι αγρότες. Εκεί με αυτό που υπονοείται, υπάρχει απλωμένο ο τραχανάς. Εγώ νομίζω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα αυτό. Σωστά λέτε ότι ένας κόσμος δεν το θέλει, κάποια βεβαιότητα που υπάρχει, παιδιά που χατζηλίκοι πήραν σε ευρώ, έχουμε μάθει να ζούμε με τη Eurovision, με τη Euroleague, όλα αυτά μας φοβίζουν, και γι' αυτό η άποψή μου είναι ότι για αυτό το θέμα πρέπει να γίνει μια εκτεταμένη συζήτηση. Κάνετε μια καλή συζήτηση εδώ, μπορεί κάπου να έχουμε προστριβές, όχι, κάνετε μια καλή και ανοιχτή συζήτηση εδώ τώρα μαζί μας. Και θα πρέπει τελικά ο ίδιος ο ελληνικός λαός να αποφασίσει με δημοψήφισμα. Αλλά να δώσω ένα παράδειγμα, γιατί μερικές φορές ο τρόπος που κάνουμε τη συζήτηση, και ίσως φταίω κι εγώ, έτσι εστιάζει σε ένα μέρος που δεν αντιπροσωπεύει όλες τις πτυχές της πραγματικότητας. Είπατε για τους αγρότες. Για τους αγρότες.
Η Ελλάδα έχει τεράστιες δυνατότητες αγροτικές. Είναι σε μια εύκρατη ζώνη, με αρκετά καλό έδαφος και θα μπορούσε και την έρευνα και την τεχνολογία και την παραγωγή της να αναπτύξει κλπ. Πώς συνδέεται το αγροτικό θέμα με το ευρώ? Συνδέεται. Φυσικά συνδέεται. Εμείς κάτω από τις ρυθμίσεις που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση είμαστε αναγκασμένοι να έχουμε επιβάλει μειώσεις στην παραγωγή σε όλες τις δυναμικές καλλιέργειες που έχουμε. Και σας ρωτάω, γιατί να έχουμε αυτές τις μειώσεις στην παραγωγή? Γιατί να είμαστε εμείς σε τέτοιο βαθμό που φτάνει, δεν ξέρω, ένα κολοσσίο ποσοστό 85-90% εισαγωγές κρεάτων και γάλακτος και να μην τα παράγουμε εδώ πέρα? Γιατί να προσαρμοζόμαστε και να υπακούουμε σε αυτές τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία θέλει να τα έχει καλά με άλλους χώρους, με πρώην απικίες της, να εξάγει τα βιομηχανικά της προϊόντα κλπ. Δεν καταλαβαίνουμε τώρα ότι ένας από τους τομείς που πολύ γρήγορα θα μπορέσει να προσφέρει θέσεις εργασίας είναι η αγροτική οικονομία? Δεν καταλαβαίνουμε ότι το να φύγουμε από αυτά τους περιορισμούς που μας βάζει στα πλαίσια της η Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουμε τη δυνατότητα να στήσουμε ξανά μία μεγάλη βιομηχανία επεξεργασίας τροφίμων? Γιατί να είμαστε χώρα εισαγωγική? Γιατί να μην είμαστε εξαγωγική χώρα? Θα ρωτήσω κάτι. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ συμμερίζομαι προσωπικά απολύτως και θεωρώ ότι ήταν και μια συμβολή δική σας και άλλων ανθρώπων το γεγονός ότι άνοιξαν τη συζήτηση για το ευρώ, που ήταν ένα ταμπού στην Ελλάδα. Αυτό είναι δεδομένο. Και συμμερίζομαι τη κριτική σας στην νομισματική πολιτική και στις άλλες όψεις της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Υπάρχει ένα θέμα πολιτικής στρατηγικής. Βρεθήκαμε σε αυτό το κλαμπ. Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε δυστυχώς δεν είναι μόνο το νομισματικό και το γερμανικό. Είναι οι αγορές πολύ ευρύτερο και το χρέος. Γιατί να μην χρησιμοποιήσουμε αυτή τη στιγμή το σύνολο των πολιτικών και θεσμικών μέσων όπλων που έχουμε? Δηλαδή, λένε για τη Μέρκελ να περιμένουμε τις εκλογές για να μήπως μας δώσει κάτι μετά. Εγώ λέω το ανάποδο. Τολμάει η Μέρκελ να πάει σε εκλογές έχοντας οδηγήσει στο διάβολο την Ευρωπαϊκή Ένωση? Φυσικά και όχι. Απλώς καμία ελληνική κυβέρνηση δεν τολμάει να απειλήσει. Να οδηγήσει, δηλαδή έχουμε ένα σωρό βέτο εκεί μέσα, έχουμε μια δυνατότητα. Γιατί να μην τα χρησιμοποιήσουμε όλα αυτά? Να τα χρησιμοποιήσουμε, όλα να τα χρησιμοποιήσουμε. Πρωτού φτάσουμε δηλαδή σε μια άλλη λύση. Δεν σας λέω, αυτό μην το λέτε σε μένα. Να το πείτε σε όσους λένε ότι εντάξει, μπορούμε να τα κάνουμε όλα μέσα στα πλαίσια της Ευρωζώνης. Αλλά είπατε γιατί να το κάνουμε αυτό? Γιατί έχει παραλύσει και διαλύεται ο σπουδαιότερος παράγοντας ανάπτυξης της χώρας μας, και το πιστεύω πάρα πολύ βαθιά, που είναι ο ανθρώπινος παράγοντας. Όταν βλέπω εγώ τα παιδιά με τα διδακτορικά και με τα πτυχιακά, για τα οποία έχει υπάρξει τεράστιο κόστος από το κράτος, από το δημόσιο για τα περισσότερα, από το κράτος, από το δημόσιο προϋπολογισμό και από τις οικογένειές τους, απελπισμένα σηκώνονται να φύγουν έξω, και ενώ μπορούν να προσφέρουν τεράστιες δυνατότητες σε μια αναγέννηση της Ελλάδας, λέω δεν πάει άλλο. Και συμφωνείτε σε αυτό? Δεν πάει άλλο. Και γι' αυτό σας λέω ότι τελικά δεν είναι μόνο το θέμα, είναι σημαντικό το θέμα του ευρώ. Είναι ότι στα πλαίσια της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ειδικά όμως της Ευρωζώνης, δεν σου διαμορφώνονται οι δυνατότητες για να έχεις πολιτικές αναπτυξιακού χαρακτήρα. Παράδειγμα, να κάνεις το σχεδιασμό σου, τον παραγωγικό. Σε αυτό, κύριε Πρόεδρε, σε αυτό. Ωραία. Η Ευρωζώνη είναι αυτό το στιγνό καθεστώς στο βορειοευρωπαϊκό. Γιατί παρότι άνθρωπος αριστεράς εσείς χρόνια τώρα, όχι από την αρχή, γιατί να μην ψάξουμε άλλες λύσεις σε άλλους διεθνείς παράγοντες, αμερικανικός παράγοντας, ρωσικός παράγοντας? Δηλαδή έχουν αλλάξει ισορροπίες. Βεβαίως. Πολύ σωστό είναι αυτό. Πολύ σωστό. Είμαστε Ευρώπη. Είμαστε Ευρώπη. Θα είναι λάθος να πούμε ότι δεν μας ενδιαφέρουν οι σχέσεις μας με την Ευρώπη, και πολιτικά και ιστορικά και γεωγραφικά, με φιλίες και με συγκρούσεις, με πολέμους και συμφιλιώσεις. Είναι ένα κομμάτι, ας το πούμε, του χώρου μέσα στον οποίο βρίσκεται η Ελλάδα. Δεν πρέπει να τη μηδενίσει η Ελλάδα την Ευρώπη. Απλώς πρέπει να προστατεύσει τον εαυτό της και την ίδια στιγμή να κάνει μια, αν θέλετε, διεθνή και ισχυρή έκκληση για μια άλλο είδος Ευρώπη. Απ' την άλλη μεριά, φυσικά εννοείται ότι
πρέπει να αξιοποιήσουμε τις υπόλοιπες δυνάμεις και αυτόν τον όποιον πολυκεντρισμό υπάρχει. Και ο κύριος Κωνσταντακόπουλος πιστεύω ότι με καταλαβαίνει πολύ καλά, γιατί αν θέλετε έχει γράψει πάρα πολύ σημαντικά άρθρα πάνω σε αυτό το θέμα για το πώς πρέπει να αξιοποιήσεις και τον ρωσικό παράγοντα και τους άλλους παράγοντες κλπ. Ας σας φέρω ένα παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν κάνει πολύ κρύο, έχει νοτιά, αλλά την άλλη εβδομάδα μπορεί να έχει πάρα πολύ κρύο. Εμείς έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα πετρελαίου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε μαζί με τις Ηνωμένες Πολιτείες να κάνει μποϊκοτάζ στο ιρανικό πετρέλαιο. Οι Ιρανοί είναι σε μεγάλη πίεση και μπορείς να κάνεις τις πιο ευνοϊκές συμφωνίες σήμερα και ειδικά μια χώρα που έχει ανάγκη, και βλέπουμε χάρες που δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως η Τουρκία, δίπλα μας, η Τουρκία. Παρά το ρόλο και τις σχέσεις που έχει με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Να προφηθεύεται ιρανικό πετρέλαιο. Είναι έτσι, κύριε Κωνσταντακόπουλε? Έχετε 1000% δίκιο. Αλλά θέλω να πω το εξής. Όχι μόνο αυτή, να πω. Η Νότια Κορέα, η Νότια Κορέα, αν δεν κάνω λάθος, η Ιαπωνία. Γιατί λοιπόν να τουρτουρίζουν και να κόβουμε την ελιά του Πλάτωνα και να μυρίζουμε όλα αυτά τα χημικά και να περνάει όλα αυτά ο κόσμος? Έχετε απόλυτο δίκιο. Αλλά αυτό δεν είναι απόρρια της συμμετοχής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι απόρρια της υποτελούς ελληνικής πολιτικής, οι οποίοι πήγαινε και ψηφίσανε αυτό το πράγμα. Το οποίο εφαρμόζονται σήμερα. Εγώ άλλο θέλω να πω. Επειδή χρειάζεται για αντίσταση στις αγορές, χρειάζεται για την τέτοια της Ευρώπης, χρειάζεται μια συμμαχία των δημοκρατικών. Λοιπόν, διερωτώ με κατά πόσον μια πολιτική στρατηγική που θα έβαζε την Ελλάδα, τη δραχμή, την Πορτογαλία, την Ιταλία, δηλαδή σε επίπεδο πολιτικής στρατηγικής, κατά πόσον αυτό θα μπορούσε να συγκροτήσει πραγματικά ένα μέτωπο λαών, ας πούμε, το οποίο είναι απαραίτητο, διότι είναι μικροσκοπικές οι διαστάσεις. Μας πιέζει ο χρόνος. Αυτό πρέπει να το επιδιώξουμε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θέλουμε μια αλλαγμένη. Έχουμε δικαίωμα να μιλάμε για Ευρώπη. Εμείς ως Ελλάδα, γιατί είμαστε ένα κομμάτι της, γιατί έχουμε συμβάλει και στον πολιτισμό της. Δεν τη φτιάξαμε μόνοι μας, ας το πούμε, αλλά έχουμε συμβάλει στον πολιτισμό της, στον τρόπο σκέψης της, στη φιλολογία της. Όμως, όχι, δεν προτείνω μια μοναχική πορεία. Προτείνω μια πορεία σωτηρίας για τον ελληνικό λαό. Και πιστεύω ότι η χώρα εκείνη η οποία θα πει ως εδώ θέλουμε να δουλέψουμε, θέλουμε να ανοίξουν τα μαγαζιά μας, θέλουμε τα παιδιά μας να μην τα σπρώχνετε στη βία, θέλουμε να έχουν προοπτική, να μην είναι συνεχώς στο αδιέξοδο και χωρίς άδειο. Μια γενιά χάνεται τώρα. Δεν έχουμε δικαίωμα να χάσουμε. Συγγνώμη Δημήτρη, κύριε Πρόεδρε, αυτά που αναφέρατε τώρα, στο τέλος, μπορεί να τα κάνει πράξη ο ΣΥΡΙΖΑ? Δεν μπορώ να απαντήσω και δεν θέλω να απαντήσω. Εγώ δεν θέλω να κρίνω ούτε καλά ούτε κακά καμιά πολιτική δύναμη. Εάν συμφωνήσουμε, και χαίρομαι αν συμφωνείτε με αυτά που λέω. Τον ενέταξε στις δυνάμεις του ευρωπαϊκού προσανατολισμού νωρίτερα. Όχι, είπα ότι. Αφήστε γνώση για το ρόλο της αντιπολίτευσης. 5 μέρες στη Βουλή. Πέρα από τις 5 μέρες στη Βουλή, για μένα είναι πολύ κρίσιμο το θέμα το να μην κάνεις ταμπού το θέμα της Ευρωζώνης, συν της άλλης, διότι δεν έχει καμία άλλη διαπραγματευτική δύναμη. Συν της άλλης. Για τη λογική όσων δεν συμμερίζονται τις δικές μου απόψεις. Σε κανένα δεν μπορούμε να κλείσουμε καμία δυνατότητα να εξελιχθεί, να συμβάλλει κλπ. Μπορούμε πριν μιλήσουμε για τα κόμματα να πούμε θέλουμε αυτό το δρόμο. Και από εκεί και πέρα να σας πω κάτι, η άποψη δικιά μου, και αν θέλετε απευθύνομαι στους τηλεθεατές τώρα. Δεν μπορεί κανένα κόμμα μόνο του, δεν μπορεί καμιά πολιτική δύναμη, κανένα πολιτικό ρεύμα. Πάμε να δημιουργήσουμε την Ελλάδα, την καινούρια, και χρειάζεται μια συλλογική και μεγάλη συμμετοχή της κοινωνίας. Χωρίς εμπιστοσύνη από τον κόσμο και στήριξη από την κοινωνία, ούτε έξοδος από το ευρώ μπορεί να φέρει αποτέλεσμα, ούτε οτιδήποτε άλλο. Μάκη, τελευταία ερώτηση. Εκεί όμως ακούει και θα ήθελε να προσυπογράψει ο κόσμος. Θέλει τον έναν. Ποιος θα οδηγήσει το τρένο? Εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή αυτό που χρειάζεται είναι να αποκτήσει αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση ο ίδιος ο λαός. Και ότι να μην φοβάται. Να μην φοβάται. Διότι αν πάει στο άγνωστο. Και ότι θα είναι μια μεγάλη πορεία συλλογικότητας. Θα είναι ένα μεγάλο εργαστήριο. Αρχίσανε με πείραμα, θα τους απαντήσουμε ένα εργαστήριο δημιουργίας, όπου δεν χρειάζεται κανένας. Ο Μπερλουσκόνη πήγε να σώσει την Ιταλία και είδατε που την έφτασε. Δεν χρειαζόμαστε σωτήρα, χρειάζεται όλοι μας να βάλουμε την δική μας συμβολή. Εγώ πιστεύω
ότι πραγματικά στη σημερινή σας εκπομπή αισθάνθηκα